Μαμά, αρχίζει! Έχεις. Αυτά είναι τα σπερματοζωάρια που έχω στο στόμα μου όταν παίρνω πίπες. Ελάτε να δούμε μαζί που πηγαίνουν αυτά τα σπερματοζωάρια. Ορίστε, εδώ είναι το λαρύγγι μου. Κατεβαίνουνε. Και είναι πολύ επικίνδυνο. Άμα δεν ξέρετε αν το κάνετε, να μην το κάνετε. Είναι για συγκεκριμένους κασκαντέρ. Όμως προσέχετε, γιατί αν δεν παίρνετε πίπες με προσοχή, μπορεί να υπάρξει πρόβλημα και να γίνετε χμέν. Πλίτς, πλίτς, πλίτς. Ολλανδία, 19:44. Παπά, γιατί βρέχει! Δεν βρέχει, παιδί μου. Ο Θεός μας κατουράει γιατί είμαστε Εβραίοι. Παπά, συνεχούς, αυτό θέλω να βάλω στον κόλο μου! Δώστε μου να το... Αφήστε με! Αφήστε με να το... Κράtate κόντρα μας, Αφήστε παίρνει με. πίσω, μαλάκας! Θέλω όλο στον κόλο! Γρήγορα, κλείστε τις πόρτες. Τρέχω, πάω να τις κλείσω. Θα τον πει πόσο το μαλακιστήρι, θα τον πει πόσο. Το χαλάκι πολύ, δεν κρατιέμαι! Πω, κοίτα το μαλακισμένο τι ήθελε να βάλει στον κόλο του. Αν είναι δυνατόν. Μενίδη City, 19:45. Ο μπαμπάς μου τον έχει τόσο και λεπτό. Καλά, κάτσε να σε γαμίσω τώρα. Αλλά εσύ που είσαι τόσο ψολαράς, θα στον ερουφήξω τόσο, θα στον κάνω ζαμούμια, θα στο σκελετώσω. Πουτανάρα μου, γι' αυτό σε προτιμώ από τη μάνα σου. Να σου πω κάτι. Θα μου πρίξει τον πούτσο πάλι. Έχω μουνόψιρες. Σου κάνω ένα γλυφομούνι, εγώ σου καθαρίσει. Οχ, Τι έπαθες? πω, κάβλωσα. Παναγία μου, τι κάνει, τον παίζει! Σιγά, παιδί μου, θα την ξεχυλώσεις! Δεν μπορώ να σταματήσω. Γιατί θα μας σταματήσει, με τρομάζει! Εσύ φταίς, πουτάνα! Μήπως του πήρες πίπα! Δεν του πήρα πίπα! Αγλαία, φέρε κουβά! Θα μου κάνει το δωμάτιο πουτάνα!